Κυρίες και κύριοι, σήμερα τιμάμε τον ξεσηκωμό του Πολυτεχνείου. Το ΚΚΕ αποτείει φόρο τιμής σε όλους όσοι αγωνίστηκαν κατά της στρατιωτικής δικτατορίας, δοκιμάστηκαν στη φρίκη των βασανιστήριων, της εξορίας, των φυλακίσεων, των διώξεων και των στρατοδικείων, στους νέους και τις νέες της αντιεφεέ. 46 χρόνια μετά, τα συνθήματα για ψωμί, παιδεία, ελευθερία, έξω ΙΠΑ, έξω το ΝΑΤΟ, παραμένουν επίκαιρα και ζωντανά. Ενάντια στην αντιλαϊκή πολιτική που οδηγεί το λαό στη φτώχεια και την εξαθλίωση, ενάντια στην πολιτική που υποβαθμίζει και εμπορευματοποιεί την παιδεία, ενάντια στο δόγμα νόμος και τάξη που επιβάλλει σιγή νεκροταφείου, καταργεί το πανεπιστημιακό άσυλο, περιορίζει το απεργιακό δικαίωμα, τα συνδικαλιστικά δικαιώματα και τις διαδηλώσεις, καλλιεργεί κλίμα τρομοκράτησης της μαζικής λαϊκής δράσης με μηχανισμούς που καμία σχέση δεν έχουν με το οργανωμένο λαϊκό και νεολαϊστικό κίνημα. Ενάντια στην βαθύτερη εμπλοκή της χώρας μας στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς των Αμερικανονατοϊκών, μετατρέποντάς την σε στόχο επιθέσεων σε συνθήκες μεγαλύτερης όξυσης των ανταγωνισμών. Ενάντια στην Συμφωνία Αμοιβαίας Αμυντικής Συνεργασίας της χώρας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, που επεκτείνει και αναβαθμίζει τις βάσεις του θανάτου σε δύναμη πυρός, ενώ είναι πρώτον πυλών η φιλοξενία πυρηνικών όπλων στη χώρα μας. Οι ευθύνες βαραίνουν εξίσου τις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ, που εξοραίζουν τον αμερικάνικο υπεριαλισμό, μετατρέποντας τη χώρα μας σε μεντεσέ των γεωστρατηγικών συμφερόντων των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ. Έφτασαν μάλιστα στο σημείο ο ένας να μιλάει για κοινές αξίες με τους υπεριαλιστές και ο άλλος να δίνει το στίγμα του με την πρόσφατη ανατριχιαστική δήλωση του Υπουργού Άμυνας μπροστά στον Υπουργό Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών, ότι οι άνδρες μας μάτωσαν δίπλα στους Αμερικανούς στρατιώτες στους πολέμους στους οποίους συμμετείχαμε. Θα το επαναλάβουμε και στο μέλλον εάν χρειαστεί. Στρατηγέ μου, ιδού ο στρατός σας. Το πραξικόπημα την 21η Απριλίου του 1967, για να θυμόμαστε, έγινε στο όνομα αντιμετώπισης του κομμουνιστικού κινδύνου. Πάντοτε και σήμερα ο αντικομμουνισμός αποτελεί τον προπομπό των αντιλαϊκών μέτρων. Αποκορύφωμα αποτέλεσε το κατάπτυστο ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που εξισώνει τον κομμουνισμό με τον φασισμό, βάζοντας το στόχαστρο τη δράση των κομμουνιστών και προσβάλλοντας τη μνήμη εκατομμυρίων αντιφασιστών που έδωσαν τη ζωή τους ενάντια στο ναζιστικό τέρας, με κύριο στόχο να εγκλωβιστούν λαϊκές αγωνιστικές δυνάμεις στις συμπληγάδες του συμβιβασμού με την κανονικότητα της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης, της αποδοχής της ταξικής ειρήνης για τη διατήρηση της αστικής εξουσίας. Είμαστε περήφανοι γιατί το ΚΚΕ και η ΚΝΕ πρωτοστάτησε, σηκώνοντας ψηλά τη σημαία της σύγκρουσης με τη στρατιωτική δικτατορία. Το ΚΚΕ στάθηκε αντάξιος της κληρονομιάς του και της ιστορίας του. Η ανασυγκρότηση των κομματικών οργανώσεών του και η ίδρυση της ΚΝΕ το 1968 συνέβαλαν καθοριστικά στην αντιδικτατορική πάλη. Τότε έλεγαν κάποιοι, η Χούντα είναι πανίσχυρη. Η ιστορία τους διέψευσε. Ο λαός, οι αγώνες και οι θυσίες του απέδειξαν ότι η δύναμη είναι στην οργάνωση, στη συμπόρευση της νεολαίας με το εργατικό κίνημα. Κανένας αντίπαλος δεν είναι ανίκητος. Ο λαός, όταν παλεύει, μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω. Το ΚΚΕ βρίσκεται και θα βρεθεί μπροστά σε ένα τέτοιο αγώνα για την ανασύνταξη του εργατικού λαϊκού κινήματος στην πάλη, ενάντια στα μονοπόλια και στις υπεριαλιστικές ενώσεις, ενάντια στον καπιταλισμό με στόχο την εργατική εξουσία και το σοσιαλισμό. Ο φετινός εορτασμός της εξέγερσης του Πολυτεχνείου αποκτά μεγαλύτερη σημασία. Το ΚΚΕ καλεί τους εργαζόμενους, τη νεολαία, τα φτωχά λαϊκά στρώματα να τιμήσουν τον ηρωικό ξεσηκωμό του Πολυτεχνείου με τη μαζική και αγωνιστική συμμετοχή στις εκδηλώσεις του τριήμερου εορτασμού και την αντιπεριαλιστική πορεία προς την Αμερικάνικη Πρεσβεία.
να διαδηλώσουν ενάντια στους υπεριαλιστικούς πολέμους και την εμπλοκή της Ελλάδας, να εκφράσουμε την αλληλεγγύη στα θύματα της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης, στους πρόσφυγες και στους μετανάστες που η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων τους εγκλωβίζουν στη χώρα μας σε άθλιες συνθήκες, να απομονώσουν τους σύγχρονους υμνητές της Χούντας, όσους χύνουν το δηλητήριο του ρατσισμού, του φασισμού και του αντικομουνισμού. Κύριε Πρόεδρε, κλείνοντας, επιτρέψτε μου ένα απόσπασμα του Τάσου Λιβαδίτη. Είναι σκληρές οι μέρες που ζούμε. Μια στιγμή αν ξεχαστείς, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη δίνη του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις για μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη από τις φωτιές. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Ευχαριστώ.